Αλλά θέλουμε τώρα σαν αγωνιστικά που την έτρεξες 2 λόγια να μας πεις. Να ξεκινήσω πρώτα δίνοντας συγχαρητήρια σε όλους σας. Είναι αλήθεια, ήταν μια εξαιρετική μέρα σήμερα για όλους. Το βουνό είναι πανέμορφο, η διαδρομή είναι πάρα πολύ όμορφη, πολύ περιποιημένη. Και τα μονοπάτια πεντακάθαρα και η σήμανση πολύ καλή, αλλά και το τοπίο σπάνια φυσική ομορφιά. Το λέω γιατί πολλές φορές βλέπω και εγώ αλλά και πολλοί αθλητές προτιμούμε να τρέχουμε στο εξωτερικό. Θέλω να πω ότι η Ελλάδα δεν έχει να ζηλέψει τίποτα. Εδώ το Σπηλιανικρίνη δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από αγώνες του εξωτερικού, τόσο ως φυσικό περιβάλλον, όσο και ως η δουλειά που έχει κάνει όλη η δική σας ομάδα στο βουνό, η οποία είναι σε ένα απίστευτα υψηλό επίπεδο. Έχω τρέξει τη διαδρομή, αλήθεια είναι, με τη βοήθεια του Γιάννη το τελευταίο διάστημα, γιατί προπονούμε εδώ. Και αυτό που μπορώ να πω είναι ότι πραγματικά αξίζει τον κόπο και πολλοί αθλητές να βγουν να προπονηθούν στο πεδίο. Συγχαρητήρια. Ο αγώνας που φέτος μεγάλωσε με την προσθήκη των 50 χιλιόμετρων θα πάει από το καλό στο καλύτερο. Δεν έχω να πω πολλά, θερμά συγχαρητήρια και πραγματικά συγκρίνοντας αγώνες στην Ελλάδα με αγώνες του εξωτερικού, θέλω να πω και το έχω πει και άλλες φορές, το επίπεδο μας είναι πάρα πολύ ψηλό. Συγχαρητήρια στους εθελοντές, συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα. Θωμά, σε ευχαριστούμε. Καλούς αγώνες στα πόδια σου, να είσαι γερός και ευχαριστούμε που μας τίμησες. Και εγώ σας ευχαριστώ, αλλά θα συνεχίζω να έρχομαι, γιατί θα συνεχίζω να προπονούμε εδώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε Θωμά, να είσαι καλά φίλε.